Στην πονιά ύστερα με τα βουνά παιδιά κουβέντια, μωρέ κουβέντιάζε και τις και τα πουλάκια παιδιά με ρωτά, μωρέ με ρωτάγε για και τα συχνόρωτα
Μια ιστορία παλιά που από τα κόκαλα των ανθρώπων που έδρασαν δεν έχει μείνει μηδέ σκόνη. Αναφέρομαι στον Παπαφλέσσα, στον πουλωτιέρη των ψυχών. Γεννήθηκε και μεγάλωσε στην Πολιανή Μεσσηνίας. Φαίνεται ότι οι γονείς του πρέπει να ήταν πατριώτες, γιατί τον μόρφωσαν και κατόρθωσε να γίνει αρχιμανδρίτης. Ήταν από τους πρώτους Έλληνες που μύθηκε από τον Τσακάλοφ, τον Σκουφά και τον Ξάνθο στη φιλική μας εταιρεία. Έδωσε όρκο τον οποίον τον βάστηξε ο Παπαφλέссας. Θα αναφερθώ στο φιλικό Παπαφλέσσα και θα εξηγήσω γιατί. Ορκιζόμεθα δε προπάντων ότι μεταξύ ημών και των τυράννων της πατρίδος μας το πυρ και ο σίδηρος είναι τα μόνα μέσα της διαλλαγής και τίποτε άλλο. Εκ των αντίον δε και ήθελον να αναιρέσομεν την ιερότητα των χρεών μας, κινούμενοι από σιωκεδίαν, τίνα ή δηλίαν ή άλλην οποιαδήποτε αιτίαν. Το όνομά μας να παραδίδε στο αιώνιον ανάθεμα εις την κατάρα των ομογενών μας, το αίμα μας να χυθεί ως γίνεται αυτήν την στιγμή ο ίνος ούτως. Το δε σώμα μας, μια αξιουμένο ταφής, να γίνει βορρά των θηρίων και των ορνέων. Η Επανάσταση έβραζε. Η απόπειρα που είχε κάνει ο Ρήγας Φεραίος μαζί με τον Περεβό και τους υπόλοιπους πατριώτες πνίχτηκε στο αίμα. Ο Παπαφλέссας κατάλαβε ότι αν η Επανάσταση δεν γινόταν γρήγορα και η καινούρια Επανάσταση που ετοίμαζε το έθνος θα πνιγόταν και αυτή στο αίμα. Και φώναζε, ενώ η φιλική εταιρεία ήταν μια μυστική οργάνωση, αυτός φώναζε καθαρά ότι πρέπει να ξεσηκωθεί ο λαός μας. Και τον έπαιρναν οι Τούρκοι και τον εβάζανε μέσα στα μουντρούμια. Τα μουντρούμια της εποχής εκείνης δεν είναι όπως είναι οι φυλακές σημερινές. Σε βάζαν σε μια τρύπα και ήσουν στο σκοτάδι και πολλές φορές ήσουν μέχρι τη μέση στο νερό. Αυτά υπέφερε ο Παπαφλέссας, ο πατριώτης Παπαφλέссας. Αλλά όμως οι Έλληνες πατριώτες οι φιλικοί μας, οι οποίοι ήταν και ευκατάστατοι, ήταν έμποροι, δωροδοκούσαν τους Τούρκους, τον Μπαξίσι το λεγόμενο, και τον εβγάζανε τον Παπαφλέσσα. Και αυτός πάλι ξαναμίλαγε και πάλι φυλακή έμπαινε. Κατάλαβε λοιπόν ο Παπαφλέссας ότι η Επανάσταση πρέπει να γίνει. Μια σκοτεινή βροχερή νύχτα ναύλωσε ένα καΐκι και έβαλε μέσα ψυχωμένους φιλικούς, οπλισμένους σαν αστακούς. Και κατέβηκε σαν άφλη. Σαν άφλη κάλεσε συγκέντρωση των προεστών. Τους είδε αρνητικούς. Ήταν όλοι βολεμένοι. Δεν θέλανε να γίνει η Επανάσταση του 1821. Και τότε ο Παπαφλέссας τράβηξε τα όπλα του και οι άλλοι φιλικοί και τους είπαν: η Επανάσταση θα γίνει. Διαφορετικώς δεν θα γλιτώσει κανένας από εσάς. Οι πονηροί προεστοί κατόρθωσαν και τον εφυλάξαν στο Μέγα Σπήλαιο και βάλανε κάτι καλογέρους και τον εφυλάγανε. Αλλά ο Παπαφλέссας κατόρθωσε και δραπέτευσε και κήρυξε την Επανάσταση. Ο Παπαφλέссας επέβαλε την Επανάσταση. Κατά παράδοση έχει επικρατήσει ότι κάθε χρόνο όλα τα χωριά, αλλά η Πολιανή ήταν τότε κεφαλοχώροι με προϊόντα. Τι προϊόντα? Σιτάρια, καλαμπόκια, σταφύλια, για κρασιά βέβαια, λάδια, γιατί είχε τον Άγλου προς τα κάτω ελιές. Και όλα τα χωριά τότε, κατά παράδοση λένε, πληρώνανε φόρο κάθε χρόνο. Ο Μπέης ο υποχρεωμένος να αναλάβει την υποχρέωση να μαζεύει τους φόρους και να τους δίδει στους Τούρκους για να μην γίνει μεγάλα κακά. Δηλαδή να μην γίνεται εγκλήματα, να μην γίνεται σκοτωμή, να μην γίνεται αντίπεινα. Μαζεύονταν λοιπόν στα πηγάδια της Πολιανής τα μουλάρια και τα γαϊδούρια και τα άλογα να φορτώσουν
τους φόρους να τους πάνε στο Μπέι, όπου περίμενε να τους παραδώσει τους Τούρκους για να γλιτώσουν. Ο Παπαφλέσσας, δεν ξέρω ποια απολυεία και ποιος τον οδήγησε εκεί, τι ήταν η εξυπνάδα του, έπιασε αλογόμοιες από τα άλογα και έριξε στα γαϊδάρια. Τα γαϊδάρια λοιπόν είναι βέστα στις μύγες, δεν τις αντέχουν και όχι μόνο μπορούν να πετάξουν ό,τι έχουν φορτωθεί, αλλά να πέσουν κάτι και να κυλιώνται. Αφορμή λοιπόν από αυτά τα προϊόντα που κάθε χρόνο φορτώνανε και δίνανε στον Μπέι, γιατί ο Μπέι τα μετέφερε για τα άδυνες του Τούρκου τον Αγά εκεί πέρα για να μπορέσει να γλιτώσουν οι άνθρωποι. Έριξε λοιπόν τις αλογόμυγες και έγινε ένα μεγάλο γεγονός, πράγμα που πήρε έκταση πάρα πολύ μεγάλη στο χωριό και αφού είδαν ποιο παιδί το έκανε αυτό το πράγμα, ο πατέρας του τον έδεσε στη μουριά εκεί, πολύ πιτσιρικά 10 χρονών, και αφορμή από αυτό το γεγονός που έκανε τον εξανάγκασε να τον έκανε σε μια σχολή στη Δημητράνα στο θείο του τον Παναγιώτη. Γιατί το έκανες αυτό? Σε ρώτησα, Γιώργο, γιατί το έκανες αυτό? Να, γιατί δεν μπορώ να βλέπω τον Αγά να κλέβει την περιουσία μας. Θέλησα να τον τιμωρήσω, γι' αυτό. Τώρα, να ξεφύγουμε πλέον από τα πηγάδια και από τα γεγονότα του Παπαφλέσσα και να πάμε στην όλη ζωή του Παπαφλέσσα και στην όλη αποκατάσταση της Πολιανής μετά το θάνατο του Παπαφλέσσα. Με μεγάλο παράπονο και μεγάλη μου λύπη, ντρέπομαι που το λέω, όμως να ακουστεί στο όλο τον ελληνικό λαό, θα έπρεπε αυτό το περιβόητο σπίτι του Παπαφλέσσα να έχει ήδη πάρει τη θέση του. Και αφού λοιπόν το σπίτι δεν έγινε ότι είναι δαπανηρό και υπάρχουν και διάφορα προφάσεις ότι δεν έχουμε χρήματα, φτάνουμε στο σχολείο το οποίο υπάρχουν επίσημες επιστολές που έστειλε 1000 γρόσα να γίνει σχολείο, στον πατέρα του επιστολή, και είναι το πρώτο σχολείο, το αναγνωρίζει όλος ο ελληνικός λαός, το πρώτο ελληνικό σχολείο που έγινε μετά την απελευθέρωση, που δυστυχώς σήμερα και αυτό το σχολείο ντρέπομαι που λέω ότι είχε γίνει με δαπάνη και χρήματα του Παπαφλέσσα. Όποιος έρθει στην Πολιάνη και δει αυτό, τι γιορτή να κάνει? Να πει τι? Να μιλήσει για τη δράση του, να μιλήσει για τα έργα του, να μιλήσει για τη θυσία του, τι να μιλήσει? Όλα αυτά για μένα είναι πολύ περιττά και καλό θα είναι όπου αλλού στην Πολιάνη να μην γιορτάσουν αυτό το πράγμα, διότι κάποιος ξένος που θα έρθει και θα δει θα πει και τι πράγματα είναι αυτά. 200 χρόνια περάσανε, μια πετραδάκι το χρόνο, θα μπορούσε αυτό το σχολείο ήδη να υπάρχει ένα μουσείο, να υπάρχει ένα κτίριο, απλά, και να μην έχει τίποτα μέσα, να το βλέπει ο κόσμος και να λέτε αυτό το σχολείο είναι το πρώτο, το οποίο έγινε με χρήματα του Παπαφλέσσα, με επίσημα χαρτιά αυτά, όχι το οποίο η γιαγιά και η γειτονιά και η συμπεθέρα. Είναι καθαρά λοιπόν ξεκαθαρισμένο ότι το σχολείο έγινε αυτό με χρήματα του Παπαφλέσσα. Πριν από αρκετά χρόνια επισκέφθηκα την Πολιανή και ήθελα να γνωρίσω το σπίτι του Παπαφλέσσα. Έψαξα και μου είπαν κάποιοι εκεί κάτοικοι ότι αυτό είναι. Πράγματι πήγα κοντά και είδα σε μια γωνία που έχει ένα πέτρινο χάλασμα ουσιαστικά, αρκετά μεγάλο, θα είναι γύρω στα 20 επί 20 μέτρα, γεμάτο βάτα μέσα, και ο Κισός είχε καλύψει και το τμήμα της πινακίδας του Υπουργείου Πολιτισμού και Επιστημών, που έλεγε πάνω «Οικία Γρηγορίου Δικαίου Παπαφλέσσα», αν θυμάμαι καλά, αρχιμανδρίτου, αν θυμάμαι καλά. Αλλά ήταν σε αφιλία κατάσταση. Είναι ντροπή δηλαδή. Για εμάς τους νεότερους Έλληνες, ντροπή σε αυτό τον ήρωα να μην έχουμε φτιάξει το σπίτι του. Κρίμα. Πολύ κρίμα.
Σε αυτό το μοναστήρι είχε μονάσει και ο Γρηγόριος Δικαίος, η Παπαφλέσσας, φεύγοντας από τη Μονή Βελανιδιάς που είναι πάνω από την Καλαμάτα, γιατί ήρθε σε σύγκρουση με τον εκεί Μητροπολίτη. Εδώ είχε μεγάλη δραστηριότητα ο Παπαφλέσσας. Το μοναστήρι γύρω-γύρω είχε μεγάλη περιουσία κτηματική. Και βέβαια έπρεπε να πληρώνει και το μοναστήρι τους φόρους στους Τούρκους. Οι φόροι ήταν ανάλογοι με το εισόδημα βέβαια και την περιουσιακή κατάσταση. Ο Παπαφλέσσας, όπως το αναφέρει και ο Μελάς στα Μαδωμένα Ράσα, στο κεφάλαιο του Παπαφλέσσα, για να κερδίσει χώρο στην περιουσία, κανόνισε μέχρι που θέλει να φτάνει η περιουσία του μοναστηριού και έβαλε ένα σύνορο, έσκαψε και έπωσε κάρβουνα κάτω για σύνορο τάχα. Και όταν ήρθαν οι φορατζίδες του Αγά που ήταν στο Λεοντάρι, έδρανε το Λεοντάρι του Αγά τότε. Χουσέιν Σερντάρης. Ο τελευταίος, ο Τιμέφτιος Σερντάρης. Τους λέει, η περιουσία του μοναστηριού φτάνει πολύ πιο μακριά. Λάθος σας είπε ο Πασάς, ο Αγάς, ότι ορίζουμε λιγότερο χώρο. Και έχουν πει οι παλιοί μοναχοί εδώ ότι υπάρχει ένα σύνορο, κάπου είναι χωμένα κάρβουνα, είπε. Να σκάψουμε, να ψάξουμε, να τα βρούμε. Τα είχε ακούσει ο Παπαφλέσσας, τα βρήκανε και είπανε ως εδώ φτάνει. Ο Παπαφλέσσας δεν άντεχε να μένει εδώ στο μοναστήρι και να είναι υπό τα διαταγάς των αγάδων και να πληρώνει τους φόρους του και να περνάει καλά και το μυαλό του πέταγε ψηλά και μακριά και ζούσε με τη φλόγα της ελευθερίας της πατρίδος. Μάλιστα τότε ήρθε σε σύγκρουση με τον Αγά, τον Χουσέιν που είπαμε προηγουμένως, άναψε για το φεκίδι εδώ. Και φυσικά τι να κάνει ένας μοναχός με όσους και να είχε γύρω του. Ήταν λιγότερες οι δυνάμεις. Σηκώθηκε και έφυγε και φεύγοντας απείλησε ότι θα γίνει ή Πασάς ή δεσπότης. Που πήγε, τον πήρα και εγώ δεστήριο φυσικά. Κατά τον Άγγελο κατέβηκε και στο Τζιρόνιμο απέναντι που είναι κάτι σπηλιές που τις ήξερε από παράδοση, πήγε και κρύφτηκε εκεί αρχικά. Μετά από εκεί βρήκε τρόπο, πέρασε στη Ζάκυνθο. Τα Εφτάνησα δεν ήταν τουρκοκρατούμενα τότε. Και από τη Ζάκυνθο στην πόλη, Κωνσταντινούπολη. Έφτασε ως τη Μολδαβία. Ανάβοντας φωτιές παντού. Εκεί πράγματι ο Πατριάρχης ο Γρηγόριος ο Πέμπτος, ο Μεθονομάρτυρας, τον έκανε και αρχιμανδρίτη. Γι' αυτό τον ξέρουμε ως αρχιμανδρίτη πλέον. Βέβαια μπήκε στη φιλική εταιρεία, παραλίγο να προδοθούν και τα μυστικά της φιλικής εταιρείας λόγω του χαρακτήρα του Παπαφλέσσα που ήταν εξωστρεφής και δραστήριος και μαχητικός και πολύ φιλελεύθερος. Τελικά τη γλίτωσε από εκεί. Θυσίαζε η ώρα για την επανάσταση. Αυτό το γεγονός εδώ με τον Χουσέιν Αγά, το Σερντάρι, έγινε κατά την παράδοση το έτος 1817. Δηλαδή 4 χρόνια πριν από την Επανάσταση. Και για ημερομηνία φημολογούν τη 18η Αυγούστου. Γι' αυτό με βασιλικό, είχαμε βασιλιά τότε ακόμη που βγήκε το διάταγμα,
ορίστηκε να γίνεται εθνική γιορτή, τοπική εθνική επέτειος, που κατ' οικονομία το 18 το κάναμε 16 Αυγούστου για να έχουμε και κόσμο μετά της Παναγίας εδώ. Κάθε 16 Αυγούστου λοιπόν γίνεται εδώ πέρα ένα πανηγύρι, γίνεται δοξολογία, επιμνημόσυνη δέηση μπροστά στην πρωτομή του Παπαφλέσσα, πανηγυρικός λόγος. Παλιότερα που είχαμε νεολαία στο χωριό με τοπικές στολές εθνικές, χορεύανε κιόλας. Έχει καθιερωθεί από τον αδερφό Αντιλαχητών που εδρεύει στην Αττική ένας αγώνας δρόμου προς τιμή του Παπαφλέσσα, από το Διλάχη ως εδώ είναι 8-8,5 χιλιόμετρα από την άνω πλατεία του χωριού. Και κρυφό σχολείο ήτανε και έδρα της φιλικής εταιρείας ήτανε, δηλαδή γινόταν καινούργιοι φίλικοι εδώ. Άρα είναι μεγάλη η ιστορία και η σημασία του μοναστηριού αυτού και θα έπρεπε να είναι τόπος προσκυνήματος, να έρχονται τα παιδιά, τα Ελληνόπουλα από τα σχολεία, δημοτικά, γυμνάσια, λύκεια και να παίρνουν δύναμη και να βρίσκουν παραδείγματα πατριωτοσύνης. Ήταν και ένα είδος πολεμικής σχολής, ναι, θα λέγαμε να χειρίζουν τα όπλα. Οι παλιοί καπεταναίοι μαθαίναν τους νέους καπεταναίους πώς θα κινούνται στον αγώνα. Ακριβώς. Όλα εδώ γινόταν και νοσοκομείο. Οι τραυματίες εδώ βρίσκανε άσυλο, δηλαδή οι καλόγεροι τα προσφέραν όλα οι καημένοι και αυτοί. Αυτή είναι η πάλε ποτέ ακμάσας αμμονή Ρεκίτσας, του Αγίου Γεωργίου του Τροπεοφόρου, του επωνομαζομένου Ρεκίτσα, όπως λέει και η κτητορική επιγραφή πάνω από την είσοδο του καθολικού, όπως είπαμε προηγουμένως. Βέβαια και από φυσικό περιβάλλον, θαυμάσια περιοχή, θεσπέσια περιοχή, μαγεία όλο το περιβάλλον. Τα κελιά ήταν εκεί επάνω. Τα κελιά επάνω, ναι. Και πάνω από τα κελιά το αλόνι, το οποίο ο Παπαφώτης έχει την καλή ιδέα να το ανακατασκευάσουμε. Το αλόνι, να λέμε το αλόνι των μοναχών. Γιατί τότε όλα τα χωράφια τους περνούνταν εδώ. Πίσω υπάρχουν χωράφια. Τα λέγαμε τα χωράφια στο πίσω βουνό. Και μετά το πίσω βουνό δεξιά είναι η λίμνα, η πίσω λίμνα. Λίμνα, έτσι τη λέγανε οι χωριάτες, διατηρώντας τη δωρική προφορά, όχι λίμνα. Στην πίσω λίμνα τώρα καλλιεργούν πατάτες. Έχουν φτιάξει τεχνητές δεξαμενές, φέρνουν το νερό από νεοχώρι, ποτίζουν και σπουδαίο εισόδημα. Πολλές φορές έρχονται άνθρωποι από όλα τα μέρη της Ελλάδας, μπορώ να πω, ιδιαίτερως από την Αθήνα, και μου ζητούν το κλειδί για να έρθουν μέσα να προσκυνήσουν τον ιερό αυτό χώρο. Και το δίνω πραγματικά. Αλλά τις περισσότερες φορές έρχομαι μαζί, πάντα, για να παρακολουθούμε το για ποιο λόγο έρχεται ο καθένας, έρχεται πράγματι να προσκυνήσει ή για οποιοδήποτε άλλο λόγο. Συμβαίνει όμως τακτικά. Ιδιαίτερα στο καλοκαίρι, τουλάχιστον 2 φορές το μήνα, οπωσδήποτε.
Φίλτατοι κάτοικοι της Πελοποννήσου, μην υποφέρονται στον βαρύτατο των ζυγών της δουλείας, λάβατε ισχύρα στα όπλα με σκοπό να ζήσετε εις το εξής ελεύθεροι, καθώς και οι προπάτορές μας, οι οποίοι όμως δεν εμετρούσαν ούτε κόπους ούτε κίνδυνον, όταν η ανεξαρτησία των μικρών εκλονίζεται. Ορμήσατε δε ομοθυμαδών κατά των τυράννων και τους εκάματε τρέμοντες να δραπετεύωσιν έμπροσθέν σας, πανταχώς άψυχοι λαγοί, οι πρωτού φαινόμενοι λέοντες. Άνδρες Πελοποννήσιοι, ο ύψος Θεός απεφάσισε να ελευθερωθόμεν, αλλά πρέπει κι εμείς να κινηθόμεν. Με τους ιδίους ιδρώτας είναι καταδικασμένος ο άνθρωπος να κερδίζει και κερδίζει πολλά και μεγάλα, όταν, καθώς εμείς τώρα, έχει του Θεού την βοήθεια. Λοιπόν, τρέξατε, αγωνιστείτε, χτυπήσετε, νικήσετε και ευτυχήσατε εις γενεάς γενεών ενδόξως, φίλτατοι κάτοικοι της Πελοποννήσου. Τους κατοίκους κατά την Πελοπόννησον χώρας Πολιανής. Αγαπητοί και γλυκύτατοι συμπατριώτε, σας παρακαλώ να με συγχωρήσετε να σας ονομάζω αγαπητούς και γλυκύτατους, επειδή είστε το αγαπητότερο και γλυκύτερο πράγμα της ζωής μου. Εσάς ποθώ πατριώτε, εσάς αγαπώ, δι' εσάς αναπνέω και τέλος εσάς μετά τον Θεό λατρεύω. Με όλο που συνενεστράφην πολλούς, ήκουσα και είδων πολλά, αλλά ως προς την αγάπη την ειδική σας όλες οι ευτυχίες μη εφάνισαν σκύβαλα. Δια τούτο, αγαπητοί μου συμπατριώτε, παρακινούμενος από αγάπη στην πατρίδα και στα τέκνα της, απεφάσισα να σας γράψω τα παρόντα μου. Με φαίνεται ότι γνωρίζετε καλώς πως οι άνθρωποι καταρχάς προτού να επινοήσουν τα στέχνας και τα επιστήμας, ζούσαν εις τα όρη καθώς τα θηρία, οι λέοντες και οι άρκτοι, αλλά όμως τότε ήρχισαν να ημερεύουν, να κατοικώσουν εις τας πόλεις, να έχωσιν επικοινωνία μεταξύ των και τέλος πάντων τότε, τολμώ υπήν εγνώρισαν και Θεόν όταν άρχισαν να προκόπτουν εις τας μαθήσεις. Λοιπόν, αίτιο του εξευγενισμού της ανθρωπότητος δεν είναι άλλο η μη η παιδεία, την οποία ως πρίκα ο ποιητής μας Θεός εχάρισεν εις ημάς, για να ακούσουμε το λογικό μας και με αυτό να αντιμαχόμεθα προς όλους τους αγαπητούς και νοητούς εχθρούς των συμφερόντων της ψυχής και του σώματός μας. Όλα τα έθνη, όσα ενηγαλίσαν την παιδεία, όλα επλούτησαν με το μέσον της, όλα ετιμήθησαν και φαίνονται εις τον κόσμο καθώς πρέπει να φαίνεται ο άνθρωπος, τον οποίον ο Θεός έπλασε να φαίνεται όχι ως τυρίον, αλλά ως βασιλεύς των λοιπόν κτισμάτων του. Ξέρετε ποιοι είναι οι πτωχοί, ποιοι μισούμενοι ως και από τον Θεόν. Είναι εκείνοι οι οποίοι δεν εγνώρισαν μέχρι τούδε τι εστί προκοπή. Προς τούτους φωνάζει κάθε μέρα η Αγία μας Εκκλησία. Δράξατε παιδείας μήποτε οργιστεί ο Κύριος. Αγαπήσατε λέει την προκοπήν για να μην οργιστεί ο Θεός. Λοιπόν, τι πρέπει να είπαμε εμείς, ήτινες μέχρι τούδε δεν εξεύρωμε να έχουμε εργαστήρια προκοπής στην πολιτεία μας. Άραγε μας αγαπά ο Θεός. Βέβαια, εάν ως τώρα προσμένει την μετάνοιά μας, εις το εξής όμως, αναμελήσομεν,
άφεκτα πρέπει να παροργιστεί εναντίον μας. Λοιπόν, πόσον ολέθριον πράγμα είναι στην ψυχή και το σώμα το να έχει τεινάς εχθρών των ύψιστων θεών. Τους λοιπούς ανθρώπους να κατακρίνουν διότι αυτός ευρίσκεται εις το σκότος της αμαθίας, ενώ οι λοιποί βαστούν αναμένας λαμπάδας εις τα σχήραστον. Όθεν, αγαπητοί μου συμπατριώτε, σας παρακαλώ να φροντίσετε κι εσείς να ανακτήσουμε στην πολιτεία μας ένα εργαστήριο παιδείας, δηλαδή ένα σχολείο ελληνικών, εις το οποίο να διδάσκονται τα τέκνα της πατρίδος και των πέριξ, τα θεία και ιερά ταύτα μαθήματα και θεοπαράδοξα λόγια. Το πράγμα δεν είναι δύσκολο. Φτάνει μόνο να ακούσετε τα συμβουλάς ενός συμπατριώτου σας, του οποίου η αγάπη προς την πατρίδα και εις εσάς είναι περισσότερα από κάθε άλλη και η απόφαση σταθερά της αγάπης μέχρι τελευταίας αναπλοής. Κάθε πράγμα δεν τελειώνεται, εάν δεν πηγαίνουν έμπροστα τα χρήματα. Πώς λοιπόν να εξοικονομήσουμε αυτά? Ο τρόπος είναι εύκολος. Φίλοι μου και αγαπητοί πατριώτε, εάν μιμηθείτε τις άλλες πολιτείες, των οποίων οι κάτοικες συμφώνησαν και ο καθής έδωκε μικρά ποσότητα χρημάτων. Λοιπόν και εσείς φίλοι πρέπει προπάντων να φιλοτιμηθείτε ο καθής, να καταβάλλετε όσα η προαίρεσή σας παρακινήσει, και όταν τούτο το κάμετε εσείς, βέβαια η ποσότητα σας δεν θέλει φτάσει. Πλην γίνεται αιτία να παρακινηθούν και άλλοι να δώσουν για το σχολείο μας. Και να σας δείξω κι εγώ όσο πραγματικός προθυμοποιούμε, υπόσχομαι κατέτος να μετρώ για το σχολείο μας γρόσα 1000 και γράψε το όνομά μου στο κατάσχον των βοηθηθέτων, είτε ως των πρώτων αριθμών, είτε εις των δεύτερων, είτε όπως θέλετε. Προς τούτης θέλω φροντίσει και διαδιδάσκαλο έμπειρον, ώστε εις ολίγων διάστημα να ειδόμεν τα παιδιά της πατρίδος πεπαιδευμένα και τους καρπούς των κόπων μας ορίμους, για να χαρείτε και να χαρόμεν, επειδή ο Άγιος Θεός θέλει μας αγαπά. Οι άνθρωποι θέλουν μας επενεί και τα συμφέροντά μας θέλουν να μας εφραίνει. Επειδή ελπίζομεν δια μέσω της παιδείας να συναναστρεφόμεθα με κάθε άνθρωπο, να πραγματευόμεθα ευκόλως, να εργαζόμεθα καθώς όλοι. Είμαι βέβαιος ότι θέλετε ακούστε στις βουλάς μου και τα βάλετε εις πράξην παρευθείς, διότι από την ειδική μου γνωρίζω και την δική σας καρδία. Σχολείων δε οικοδομής δεν είναι χρία κατά το παρόν. Εις εμέ φαίνεται αρμόδιον το μοναστήριο της Αγίας Σολομονής. Εκεί λοιπόν να συγκροτηθεί το σχολείο, ή τέλος όπου κρίνεται αζήμιον και εύκολον και στα συναθιζομένους ξένους μαθητάς, εκ των πέριξ για να σπουδάζουσιν. Πλην η γνώμη μου είναι εκεί να γίνει, επειδή είναι ήσυχον και θέλουν να ευρίσκονται πάντοτε οι μαθητές στην Εκκλησία, να ακούν και τα εκκλησιαστικά ως χρέος κάθε χριστιανού. Ευθύς όπου αποφασίσετε περί τούτου και γίνει η χρηματική καταβολή, πρέπει αμέσως να γράψετε ένα γράμμα κοινών όλοι και να υπογραφείτε, το οποίο στείλετε εις εμέ. Εγώ δε τότε κατά χρέος θέλω λάβει φροντίδαν και το δείξω εις όλους τους φίλους μου, για να βοηθήσουν και αυτοί, και προς τούτης θέλω φροντίσει να σας στείλω κάτω και τον διδάσκαλον για να αρχίσει. Όσον γλίγορα τόσο καλλιότερα. Φτάνει μόνον εσείς, γλυκύτατοι μου συμπατριώτε, να κάνετε κάθε τρόπο να αποφασίσετε εις το έργο και να καταλάβετε ότι είναι αρεστόν τον Θεό και ανθρώπης, ότι είναι ένδοξον. Επενετών και τέλος πάντων ότι είναι εύκολον, επειδή από λόγους σας χρειάζεται απόφαση. Αγάπη και λίγη χρηματική προκαταβολή. Εγώ δε έχω συνεργών την βοήθεια. Ελπίζω για τον φίλο να αναπληρώσω τα λοιπά και να μην σας μέλει καθόλου. Τώρα δε προσμένω απόκρισή σας. Υπογεγραμμένη κοινώς και τελείαν απόφασή σας περί του σχολείου και την δήλωση της πανικού υγείας σας. Είναι εύχομαι να ευχείτε εις έτη πάμπολα, αξιούμενοι και των ελευσομένων εορτών του Χριστού γενεθείων, καθώς και των λοιπόν ευτυχής εις χρόνους πολλούς και άμποτες αποκατασταθείς της σχολής, να αξιωθώ κι εγώ να χαρώ μαζί σας και να αποθάνω εις τα σαγκάλα σας.
Είμαι ο εφημέριος του Ακώβου, Ιερού Ναού Αγίου Νικολάου στον Άκωβο. Λέγομαι Σπανός Γεώργιος και βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή στον Ιερό Ναό Αγίας Σολομονής, Ακώβου. Η Αγία Σολομονή ήταν ένα μοναστήρι το οποίο χρονολογείται από τον 15ο αιώνα και μετά. Είναι ιστορικό μοναστήρι. Εδώ ξεκίνησε ο Παπαφλέσσας τη δράση του. Λειτουργήσε ως κρυφό σχολείο επί Παπαφλέσσα. Οι αγιογραφίες του που σώζονται, υπάρχουν πάνω ημερομηνίες που είναι κατά το 17ο αιώνα, 1700 και μετά. Ίσως να είναι και πριν, αλλά οι πολλές αγιογραφίες έχουν καταστραφεί. Καταστραφήκαν επί τουρκοκρατίας. Όπως θα δείτε και στο τέμπλο μπροστά που υπάρχουν αγιογραφίες, έχουν καταστραφεί, τους έχουν βγάλει τα μάτια από οι Τούρκοι, από τουρκοκρατίας. Το μοναστήρι αυτό δεν είναι όπως είναι τώρα. Υπήρχαν κατακόμβες, υπήρχαν κελιά, λειτουργήσε ανδρικό μοναστήρι. Ήταν ανδρικό μοναστήρι. Τώρα δεν έχω κι εγώ πώς στον αριθμό ήταν οι μοναχοί, πάντως λειτουργήσε ως ανδρικό μοναστήρι. Υπήρχαν κατακόβες, κάτω εδώ υπάρχουν κατακόβες, οι οποίες με τα χρόνια τώρα καταστράφηκαν αυτά και σώζεται μόνο αυτό. Και αυτό μέχρι κάποια χρόνια πριν υπήρχε ο τρούλος, υπήρχε κανονικά όλος ο σκελετός του μοναστηριού, όπως ήταν από τα χρόνια εκείνα. Και μετά έπεσε αυτό, το ξαναφτιάξανε, το ξαναχτίσανε και σώζεται σήμερα όπως είναι τώρα. Η εορτή είναι 1η Αυγούστου. 1η Αυγούστου και είναι, δεν σας είπα, είναι το μοναδικό ίσως εκκλησάκι Αγία Σολομονή ανά την Ελλάδα. Δεν ξέρω αν υπάρχει στην Ελλάδα άλλο εκκλησάκι Αγία Σολομονή. Το οποίο γι' αυτό και αυτό θεωρείται ένα από τα μοναστήρια της περιοχής, ιστορικά μοναστήρια της περιοχής. Από το 15ο αιώνα και ίσως και νωρίτερα, όχι αργότερα, να σώζεται. Λειτουργήσε ως κρυφό σχολείο. Εντάξει, εδώ είμαστε στα όρια Μεσσηνίας, Αρκαδίας. Δηλαδή Μεσσηνίας, Πολιανή δηλαδή, κοντά, είμαστε με την Πολιανή μαζί εδώ, στα όρια, το οποίο και οι Πολιανίτες το τιμούσαν και το τιμάνε στη ημέρα της γιορτής αυτό το μοναστήρι εδώ, γιατί έχουν και αυτοί ζήσει εδώ στην περιοχή, μεγαλώσαν στην περιοχή με αυτό το μοναστήρι, γιατί το μοναστήρι αυτό είχε δράσει σε όλη την περιοχή εδώ γύρω. Και έχει ακόμα και μετόχια τώρα, έμαθα και ότι και στη Μεσσηνία κάτω, στη Μικρομάνη, έχει κτήματα κλπ. Είχε αυτά τα οποία έχουν πουληθεί. Για τις εικόνες βλέπουμε ότι έχουν υποστεί ζημιές από τη βαρβαρότητα των Τούρκων τότε. Τους έχουν βγάλει τα μάτια, τους έχουν κόψει τα χέρια, σε άλλες έχουν κόψει τα χέρια, σε άλλους τα μάτια. Αυτό δείχνει τη βαρβαρότητα των Τούρκων τότε που πέρασαν από εδώ. Αυτές είναι οι εικόνες. Το τέμπλο αυτά σώζονται σήμερα. Πίσω στις άλλες δύο και στο ιερό. Αυτές χρονολογούνται. Λαϊκή ζωγραφική. Δεν γνωρίζουμε τον καλλιτέχνη. Όχι, ο καλλιτέχνης, αν θα δείτε πίσω στο ιερό, είναι από τους ιερομονάχους τους ίδιους. Γράφει διαχειρός Καλλινίκου μοναχού. Πίσω εκεί, αυτή η εικόνα που είναι στη πλατητέρα πίσω στην Αγία Τράπεζα, χρονολογείται, έχει ημερομηνία πάνω 1768.
Βρισκόμαστε στο Δημοτικό Σχολείο της Πολιανής, το οποίο ήταν από τα πρώτα δημοτικά σχολεία που δημιουργήθηκαν στην Ελλάδα τα χρόνια της Επανάστασης και το οποίο με οικονομική μέριμνα του Γρηγορίου Δικαίου Παπαφλέσσα, ο οποίος καταγόταν από την περιοχή, η γενέτειρά του ήταν η Πολιανή, ο οποίος λοιπόν ήθελε όλοι οι Έλληνες να μορφωθούν. Πίσω βλέπουμε τα ερείπια που έχουν απομείνει από αυτό το δημοτικό σχολείο. Το πρωί με το κουδούνι και με κρύο τσουχτερό, τα παιδιά χωρίς παπούτσια τρέχανε για το σχολείο. Με την πλάκα στο ένα χέρι και στο άλλο το κοντίλι, μάθαιναν τα γραμματάκια με χαμόγελο στα χείλη. Η ξυλόσομπα στη μέση καρτερούσε νηστική, κουτσουράκια για να φάει που έφερνε κάθε παιδί. Σε μια τάξη στριμωγμένη, η μεγάλη και η μικρή, και του δάσκαλου η βέργα να μαυρίζει το κορμί. Μοναχή παρηγοριά τους, το παιχνίδι στην αυλή. Τα τραγούδια και οι τρέλες σαν πηγαίναν εκδρομή. Αλλά έστω 30 χρόνια. Να πηγαίνανε τα παιδιά στο σχολείο, ήτανε... Είχε πολλούς μαθητές. Μαθητές είχε πολλούς. Δεν θυμάμαι, από 50 θα είχε. Από 50 μαθητές, γιατί ήταν καλοκαιρινό το σχολείο. Ερχόντανε και από τα πάνω αρφαρά τα παιδιά, εδώ. Ναι, γιατί δεν είχε δάσκαλο εκεί και ερχόντανε εδώ. Το χειμώνα δεν κάνανε αυτά οι Πολιανοί σχολείο, γιατί δεν είχαν που να πάνε ή κάνανε καλοκαιρινό. Αν κανένας και τα πήγαινε πουθενά, τα πήγαινε. Αν αλλιώς ήταν καλοκαιρινό. Τι άλλο να σας πω. Εσύ το πρόλαβες? Αχ, εγώ δυστυχώς τα παιδιά μου ήρθανε. Δεν με έστειλε ο πατέρας μου, ήταν το σχολείο, θα ήταν προτινότερα. Αλλά ο πατέρας μου δεν είχε φτώχεια και δεν με έστειλε σχολείο. Πότε έκλεισε περίπου? Αχ, δεν θυμάμαι. Ναι, δεν θυμάμαι. Τώρα θα έχει κλείσει πριν από 20 χρόνια. Και περισσότερο. Και περισσότερο θα έχει. Δεν θα έπρεπε όλα αυτά τα χρόνια να έχει γίνει κάτι? Κάποιος περνάει, δεν κάνει τίποτα. Μόνο γκρεμίζουνε πέτρες και τέτοια. Μονολόγια. Μονολόγια. Πέρα δεν έκανε κανείς τίποτα. Ο τελευταίος δάσκαλος που είχε υπηρετήσει. Αχ, δεν θυμάμαι, τώρα δεν θυμάμαι. Η μαμά και ο μπαμπάς μου, όταν πήγαιναν σχολείο, κάθονταν με την ποδιά τους σε ένα ξύλινο θρανίο. Ο γιακάς κολαρισμένος και τα νύχια καθαρά. Έδειχναν παιδί από σπίτι που το μάθημα τιμά. Αν δεν ήσουν διαβασμένος και δεν τάξερες νεράκι, σε περίμενε η βέργα να σου δώσει ένα μπερντάκι. Θυμήθηκα τον κόσμο, είμαι 81 χρονού, ήτανε το σχολείο. Ναι. Πώς λέγεσαι? Πολυξένη Πράσινου τώρα, το θέλεις το άλλο όνομα? Όχι. Πολυξένη Πράσινου του Κωνσταντίνου. Πες μας έτσι λίγα λόγια εδώ για τη ζωή της Πολιανής τα παλιά χρόνια. Μωρέ εδώ, τι να σου πω, εδώ από ό,τι είχαν γίδια, πρόβατα, σπέρνανε σιτάρια, είχαν καρυδιές, είχαν μιλιές, τώρα έχουνε. Τέτοια πράγματα, σπέρναμε αραποσίτια, κούκλες, σιτάρια, πράγματα τέτοια. Αυτή ήταν η ζωή εδώ, αγροτική. Όμορφα όμως. Όμορφα, η αλήθεια. Καλά περνάγαμε, ήμασταν όλοι ίσα, δεν υπάρχει... Μίσος, έφρε. Όχι, δεν υπάρχει, ναι. Ήτανε ωραία και ήταν κρίμα του το σχολείο που τα φύκανε και έπεσε. Και του Παπαφλέσσα το σπίτι είναι εκεί κάτω, θα πήγατε. Ναι, πήγαμε, ναι. Θα το ξέρετε. Και αυτό ερείπιο. Ερείπιο και εκείνο, ναι. Ένας ξένος που έρχεται, απογοητεύεται εδώ. Απογοητεύεται. Πρώτα έβγαινα μέχρι Σακάτου, είχα κάτι αρνάκια, ναι. Τα προηγούμενα χρόνια έβγαινα. Πήγαινα μέχρι κάτω Παπαφλέσσα, για τα αρνιά. Ερχόταν ένας να του πω που είναι του Παπαφλέσσα. Ναι. Τώρα αυτό το σπίτι είναι. Ερείπιο. Τι να δει και τι να κάνει. Και τι έλεγε? Τίποτα δεν έλεγε. Έφευγε. Έφευγε και εκείνος, συνήθως όπως. Τώρα δεν υπάρχουν. Ναι, αυτό είναι. Τώρα, τι να υποξέρω κι εγώ καλό. Πόσοι κάτοικοι μένουν εδώ? Τώρα. Ναι. Τώρα θα είναι κάμια 30, πίσω από 40 θα είναι οι οικογένειες. 30, μην λέω 40,
γιατί είναι πολύ λίγοι. Φεύγουμε και 2-3. Εκείνοι που μένουν θα είναι από 20, ξέρω εγώ, εκεί μέσα. Είμαστε στη Μπολιανή και νιώθω πόνο. Είμαστε στο πρώτο σχολείο της Ελλάδος, από τα πρώτα σχολεία της Ελλάδος, που τα φτιάξαν άνθρωποι. Είμαστε στο χωριό των ανθρώπων, των Ηρών, που κρατήσαν το όνομα Ελλάδα, του Παπαφλέσσα και του Αναγνωσταρά. Και είμαστε στα πρώτο σχολείο, θα πρέπει να έχουν γίνει έργα. Εγώ νιώθω ντροπή και μακάρι να μπορούσα να κάνω μόνος μας, να ακούσουν κάποιοι, να βοηθήσουμε όλοι, να δούμε ένα αξιόλογο κτίριο. Εσύ, Χρήστο? Να συμφωνήσω και εγώ με τον Σπύρο και το Αναγνωσταρά και του Παπαφλέσσα δεν υπάρχουν πουθενά. Έρχεται ένας ξένος, ακούει Πολιανή Παπαφλέσσας Αναγνωσταράς και βλέπει κάτι ερείπια. Τουλάχιστον, συγγνώμη που σε διακόπτω, φίλε Χρήστο, θα έπρεπε, αφού δεν υπάρχουν τα σπίτια του Παπαφλέσσα και του Αναγνωσταρά, δεν μπορούμε να πούμε άλλος μας δείχνει άλλο. Τουλάχιστον το σχολείο. Είναι το πρώτο σχολείο της Ελλάδος, από τα πρώτα 5, 7, 3, 2, δεν ξέρω πόσα, από τα πρώτα σχολεία που υπήρχαν ακόμη τα γρόσα. Και με χρήματα τα είχε αναλάβει τα χρήματα ο Παπαφλέσσας. Δηλαδή είναι τιμή μας και ντροπή μας, τιμή μας να φτιαχτεί κάτι, έστω μια πέτρα, κάτι να στερεωθεί. Και ντροπή μας που είναι έτσι και είμαστε εδώ. Σοφία, πες μας την άποψή σου. Τι θα μπορούσε να γίνει εδώ? Εγώ πραγματικά λυπάμαι που από ένα ιστορικό μέρος, το οποίο είναι ένα κομμάτι της ιστορίας μας η Πολιανή, και να βρίσκεται πραγματικά σε αυτό το χάλι, και δεν τρέπουμε που το λέω γιατί πραγματικά είναι χάλι, το δημοτικό σχολείο που τόσες γενναίες εδώ μορφώθηκαν, και να είναι τώρα ένα ερείπιο μπροστά μας και που δεν υπάρχει και ούτε μία πινακίδα να αναγράφει ότι ναι, εδώ υπήρχε το δημοτικό σχολείο στην Πολιανή. Όπως επίσης και το σπίτι, αν είναι αυτό το σπίτι του Παπαφλέσσα που επισκεφτήκαμε, πραγματικά λυπάμαι πάρα πολύ στην Ελληνίδα. Καπετάνισσα Σοφιά, είναι ντροπή μας. Δεν μελετήσανε παιδιά μόνο εκεί, μας το μεταφέρανε εμάς. Τη μάθηση αυτή την πήραμε εμείς. Τη μάθαμε εμείς. Ναι. Δηλαδή, αν δεν ξεκινάγανε από κάπου να φτιάξουν σχολεία, θα είμαστε αγράμματοι ακόμη εμείς. Κάποιος έκανε την αρχή, η αρχή έγινε από αυτό το κτίριο. Ναι. Και συνέχισε σε εμάς. Θα μας μιλήσει και ο Αλέξανδρος. Στη γενέτειρα του Παπαφλέσσα και του Αναγνωσταρά είναι κρίμα να βλέπουμε αυτές τις εικόνες. Και όποιος έχει μέσα του ακόμα την Ελλάδα, να φτιάξει κάτι, να διορθωθούν αυτά. Και να του θυμίζω ότι τότε ο Παπαφλέσσας, χωρίς το κράτος να έχει χρήματα, παρά μόνο λίγα και με ψεύτικα λόγια ίσως και με δαπάνες δικές του, φτιάχτηκε το σχολείο. Τώρα με κονδύλια, το ΕΣΠΑ, προγράμματα ευρωπαϊκά και αυτά, τόσες χιλιάδες ευρώ πάνε κάπου αλλού και όχι για αυτά τα πράγματα, που είναι ντροπή μας. Και είναι κρίμα, μετά από 200 χρόνια ερχόμαστε εδώ και βλέπουμε μια ιστορία να έχει τελειώσει. Γεια σας. Ονομάζομαι Σταύρος Μουτσούλας, γεννήθηκα στην Πολιανή, μεγάλωσα μέχρι 18 χρονών, από εκεί και μετά έφυγα, πήγα στην Αμερική, 53 χρόνια στην Αμερική, και αποφάσισα πια να έρθω εδώ στην ωραία Πολιανή που μεγάλωσα, να περάσω τα τελευταία μου χρόνια. Πήρα και το σπιτάκι εδώ δίπλα, το έφτιαξα. Λοιπόν, εδώ είναι πολύ ξακουσμένο χωριό η Πολιανή, πολλές εκκλησίες στην Πολιανή, του Παπαφλέσσα το σπίτι, ο Παπαφλέссας ο ήρωας εδώ πέρα, αλλά είναι λίγο κρίμα που του Παπαφλέσσα το σπίτι έχει πέσει και δεν υπάρχει μια δύναμη που μπορούσε να είναι μια δύναμη να το φτιάξουμε πάλι. Πολλά έχει διατηρήσει η παράδοση γύρω από τον περιπετειώδη βίο του θρυλικού Παπαφλέσσα που τα διηγούνται στην πατρίδα του την Πολιανή. Χαρακτηριστικό είναι και το παρακάτω περιστατικό που δείχνει ότι ο μπουρλοτιέρης των ψυχών δεν ελογάριαζε τίποτα μπροστά στο συμφέρον της πατρίδος. Στα 1785 ο Πολιανίτης Χρήστος Αναγνωσταράς, που διακρίθηκε στον αγώνα ως κλεφταρματολός, απόστολος της φιλικής εταιρείας και μεγάλος στρατιωτικός και πολιτικός παράγων, σκότωσε έναν από τους συγγενείς του Παπαφλέσσα, τον Κώστα Δικαίο, γιατί τον διέβαλε στους Τούρκους.
αυτός ήταν και ο λόγος που ανάγκασε τον Αναγνωσταρά να βγει στο Κλαρί και να ενταχθεί στην Ομοσπονδία των Αρματολών που ίδρυσαν ο Ζαχαριάς, ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης και ο Πετιμεζάς. Φυσικά οι συγγενείς του σκοτωμένου ύστερα από το φόνο επιζητούσαν την κατάλληλη ευκαιρία να πάρουν το αίμα πίσω. Μια φορά λοιπόν που ο Αναγνωσταράς είχε κατέβει κρυφά στην Πολιανή για να δει τους δικούς του, τον πήραν είδηση δικαίοι, τρέχουν και με τον Παπαφλέσσα επικεφαλής ζώνουν το σπίτι του Φωνιά. Βλέποντας αυτός ότι δεν υπήρχαν ελπίδες σωτηρίας, βγαίνει από το σπίτι του αρματωμένος καθώς ήταν, πετάει το καριοφύλι και το σπαθί του στα πόδια του Παπαφλέσσα και του λέει: εγώ είμαι ο Φωνιάς Κώστα, παραδίδομαι και κάνουμε ό,τι θες. Και τότε έγινε κάτι το ανεπάντεχτο. Ο Παπαφλέссας άνοιξε τους ανεκτήμητους θησαυρούς της μεγάλης καρδιάς του. Γυρίζει προς τους αγριεμένους συγγενείς του και τους λέει: μην τον πειράξει ωραία κανένας. Τα παλικάρια τα χρειάζεται η πατρίδα. Και όχι μονάχα του χάρισε τη ζωή, αλλά τον έκαμε και γαμπρό του. Του έδωσε για γυναίκα την αδερφή του Παναγιώτα. Με τέτοιες θυσίες μπορούσε ποτέ να χαθεί το γένος? Φλέσσα να κάθεται στις Πολιανής στη ράχη με τα παιδιά μου κουβέντιαζε ωρε με τα βουνά κουβέντιαζε
Πουλιά ερώτα ωρε και τα πουλιά ερωτάγε και τα συχνορότα μην είδατε πουλιά τον αρχηγό. Ωρε μην είδατε τον αρχηγό, το φλεσάρχημα εχθές πρωί κατεβαίνε στις Πολιάνης στη Ράχη μαζί με το κεφάλα και πάνε για το Μανιάκι. Σε αυτό το σταυροδρόμι είναι ένα μονοπάτι ιστορικό. Υπήρχε καταξύ Τούρκων. Εδώ πήγαινε και η Ελευθεριά. Εδώ απέναντι υπήρχε το καταφύγι του Παπαφλέσσα. Και δίπλα μου, αριστερά, υπάρχει η Πολιανή με 72 εκκλησίες, άνω πηγάδι, μεσανό πηγάδι και κάτω πηγάδι. Στο άλλο πηγάδι είχαν πιάσει μία γελγουσοπούλα. Οι Τούρκοι είχαν καταστηνώσει, πέσανε για ύπνο, χαβδάλισε όλο αυτό το ασκέρι και πήγαινε κατευθείαν για του Παπαφλέσσα το καταφύγει. Στο μοναστήρι στα Κελιά την προλάβανε και την πήρανε σκλάβα.
πρώτη σκέψη μου γυρνάει σε σένα. Πολέμαρχε, πανάξιε ρασοφόρε, και από τη λεβέντισσα γενιά του 21, πελώριε γηπαετέ τροπεοφόρε. Σαν του βοριά την άγρια νεμοζάλη, πρόβαλες με την πύρινη ρομφαία, να κρούσεις του τυράννου το κεφάλι, θανατερής οργής, βροντή μοιραία. Κι όταν η αραπιά μπήκε στη χώρα, να πλώσει τη φωτιά πέρα ως πέρα, σύμφωνας ξεσηκώθηκες και μπόρα. Και έπεσες με τα στήθια στο μανιάκι, κρατώντας την ατίμητη παντιέρα, που δόξασαν κανάριδες και διάκι. Κάποια στιγμή από τα στομωμένα βάθη του ηθικού εγώ του Παπαφλέσσα μια φωνή ανεβαίνει και του λέει κάτι στο αυτί που τον κάνει και ανατριχιάζει. Θέλει να παραγγείλει στον Κολοκοτρώνη να μην κατέβει στο ανάπλη γιατί θα πάθει. Μα ποιος θα τον πίστευε πια? Και έπειτα η φωνή αυτή σβήνει τόσο γρήγορα. Δεν ήρθε η ώρα να ξυπνήσει αυτός ο άλλος Παπαφλέσσας, ο βαθύτερος, ο αληθινός που πνίγεται μέσα στους πιο ανάξιους αριβαστικούς λογαριασμούς. Ο Κολοκοτρώνης κατεβαίνει στο ανάπλη και ο Παπαφλέσσας όχι μόνο να ανέχεται να τον ξεφτιλίζουνε, να βλέπει και αυτά τα άλογα του να τον διώχουνε με κοντακές άκαπνοι στρατιώτες, αυτά τα περήφανα αράπικα άλογα που είχε δει να τρέχουνε με ματωμένο ρουθούνι κατά του δράμαλι, μα βιάζεται να συμπληρώσει την ταπείνωση. Ενεργεί με τρόπο στο λυρομαγεμένο βουλευτικό να ψηφίσει την φυλάκιση του Κολοκοτρώνη και των συντρόφων του και άμα βεβαιώνεται πως αυτό είναι σίγουρο, βιάζεται να το συγκαλέσει. Ο γέρος φυλακίζεται σαν ληστής και μαζί με τους συντρόφους του και ο αθάνατος Μητοπέτροβας που μονάχος του σχεδόν είχε βαστάξει τα φοβερά γιουρούσια των Τούρκων στο Βαλτέτσι, την πρώτη μεγάλη νίκη των Ελλήνων. Μα τι τον νοιάζουν αυτά όλα πια τον Παπαφλέσσα? Σαν υπνοβάτης ακολουθεί το σχέδιό του. Οι κοτσαμπάσιδες του Μοριά έχουν συντριφτεί. Ο Κολοκοτρώνης έχει βγει από τη μέση. Άμα και ο Μαυροκορδάτος με τον Κουντουριώτη τριφτούνε, ποιος θα κυβερνήσει, ποιος άλλος από αυτόν? Κοιτάζει να δυναμώσει όσο μπορεί την επιρροή του στο Μοριά για να ουδετερώσει τον Κολέτη και τους Ιδραίους. Ετοιμάζεται και το εξωτερικό έδαφος. Περιποιείται τους ξένους που ο γέρος του Μοριά δεν τους λογάριαζε καθόλου και άφηνε να τους χειρίζεται όλους ο Μαυροκορδάτος. Ο Παπαφλέσσας κολλάει γερά πλάι στο Ρος, που έρχεται στην Ελλάδα να κάνει προπαγάνδα για Γάλλο βασιλιά. Και ο Αμερικανός φιλέλληνας Χάου σάσιζε από τις περιποιήσεις που του έκανε ο δικαίος. Μονάχα η χάρη του, μας λέει, κατάφερε να μην φαίνεται φορτικός. Έτσι όλα πάνε καλά. Μακριά όμως κατά το κριτικό πέλαγος άρχισε να προβάλλει ολόμαυρο, γεμάτο φοβέρα, το σύννεφο του Ιμπραήμ.
Εδώ βλέπουμε ένα πίνακα που είχα ζωγραφίσει πριν από χρόνια, που προσπάθησα να αναπαραστήσω τη μάχη στο Μανιάκι. Όταν τελείωσε η μάχη, η οποία είναι γνωστή βέβαια από μαρτυρίες αγωνιστών που σώθηκαν, ο Ιμπραήμ μάζεψε τους νεκρούς του και τους έθαψε. Τους Έλληνες βέβαια τους άφησε άταφους. Είχε πιάσει όμως και αιχμαλώτους, αλλά και αρκετούς πληγωμένους. Όλους αυτούς λοιπόν την άλλη μέρα, σε ένα ανοιχτό χώρο, τους αλώνησε. Την έκφραση αυτή αλώνησε ανθρώπους που την άκουσα εγώ από τον παππού μου, Αθανάσιο Τζαμουράνη, από τον Άκωβο, 80 τόσων χρονών τότε, που και αυτός την είχε ακούσει από τον παππού του, που ο αδερφός του ήταν στη μάχη στο Μανιάκι, Αθανάσιος Τζαμουράνης, και σκοτώθηκε μαζί με τον Κεφάλα. Και όταν τον ρώτησα, παππού, τι εννοείς αλώνισμα, με το μυαλό μου πήγε αλλού. Μου λέει το αλώνισμα ήταν το εξής. Μαζεύανε φραγοσικές, αγκάθια, διαβόλους, τριβόλους, κοφτερές πέτρες, παλούκια, ό,τι τέλος πάντων μπορούσε να τρυπήσει. Τα βάζανε σε ένα ανοιχτό χώρο και εκεί ο Ιμπραήμ έβαλε τους αιχμαλώτους που είχε πιάσει, αλλά και τους πληγωμένους που μπορούσαν να σταθούν στα πόδια τους, να γυρίζουν και να περπατάνε τρέχοντας επάνω στα κοφτερά αυτά αγκάθια, όπως είπαμε, μέχρι τελικής πτώσεως. Όλοι βέβαια, δεν γλίτωσε κανείς από αυτούς, βρήκανε μαρτυρικό θάνατο, και μόνο που μπορεί να το σκεφτεί κάποιος το τι έγινε, σταματάει το μυαλό του. Δεν μπορεί να φανταστεί το ανθρώπινο μυαλό ότι υπήρχε τόση θηριωδία από τον Ιμπραήμ. Η μάχη στάθηκε από τους φωνικότερους του αγώνα. 1.200 Αραπάδες νεκροί, και από τους λαβωμένους οι περισσότεροι πεθάνανε στα νοσοκομεία των κάστρων. 800 νεκρούς είχαν οι Έλληνες. Όταν πήρε αεράκι και σκόρπισε τους καπνούς από τον τόπο της μάχης, ο Ιμπραήμ πήγε στο ταμπούρι του Παπαφλέσσα και γύρεψε τον νεκρό του. Κοπιάσανε να βρούνε το πτώμα. Ήταν από κάτω από πολλά των Αραπάδων και πλάι του άλλος αιρός, μεγάλος. Ήταν και όλοι αυτοί πεσμένοι από το σπαθί του Γάλλου που συντρόφευε τον Παπαφλέσσα. Τραβήξανε το κορμί του Αρχιμανδρίτη χωρίς κεφάλι. Ο Πασάς πρόσταξε να το βρουν. Όταν το φέρανε και βεβαιώθη ο Ιμπραήμ από τον υψοχογείο του δικαίου, το Σταϊκόπουλο, πως ήταν αυτός, τους πρόσταξε να δέσουν το κεφάλι στο κορμί, να πλύνουν από τα γένια του τα αίματα και να τον αισθήσουν ορθόν. Μορθάνυχτα μάτια, με παχιά φρύδια σουφρωμένα, με τα σαρκωμένα χείλη σφιγμένα και μια έκφραση γεμάτη πείσμα και περιφρόνηση, δεν φαινότανε σαν πεθαμένος. Ούτε ο θάνατος δεν μπορούσε να σβήσει την έκφραση της αδάμασης ζωής που τον πλημμύριζε. Ο Πασάς τον κοίταξε κάμποσο. Κι ύστερα λένε, τον αγκάλιασε και τον φίλησε. Μα δεν το πιστεύω, γιατί στους αξιωματικούς του γύρισε και είπε: «Αυτός ήταν, αλήθεια ικανός και γενναίος άνθρωπος, και καλύτερα να παθαίναμε διπλή ζημιά, μα να τον πιάναμε ζωντανό, και θα μας χρησίμευε πολύ». Κουτά και άτιμα λόγια. Όποιος ξέρει να θυσιάζεται για την πατρίδα σαν τον Παπαφλέσσα, δεν μπορεί να είναι χρήσιμο στους εχθρούς της. Στο Μανιάκι, ραγδαία περίληψη και πρόλογο του Μεσολογγίου, ο Παπαφλέссας ανέστησε την Ελλάδα. Εκεί βρήκε και αγκάλιασε τέλος με λαχτάρα τον αληθινό εαυτό του. Πετώντας από πάνω του τα παράσιτα που βασάνιζε την αποπλανημένη του ψυχή, βρήκε τέλος την πραγματική του φύση. Ποτέ δεν υπήρξε ούτε πολιτικός, ούτε στρατιωτικός, ούτε τίποτα από όσα παράστησε στο δράμα της ζωής του.
Ήτανε και έμεινε στο βάθος ο φλογερός και μεγάλος απόστολος της λευτεριάς μας. Όταν η αξία των λόγων και των συνηθισμένων ενεργειών ξετρίφθηκε και δεν χρησιμεύε πια, έδωσε τη ζωή του για να σηκώσει το πεσμένο ηθικό των Ελλήνων και να σώσει τη μεγάλη υπόθεση. Ο Ιμπραήμ μπορεί να περάσει τώρα στο εσωτερικό του τόπο. Θα απαντήσει παντού ζωντανό το σκοτωμένο δικαίο. Ο θάνατός του ήταν το φλογερότερο δαυλί που μπορούσε να μεταχειριστεί για να ανάψει άλλη μια φορά την Ελλάδα.
Πέτε με εσείς ψηλά βουνά, πέτε με εσείς ψηλά βουνά. Είδα, είδα καιρό, είδα καιρό, θα κάμει καιρό, θα καμίσει το που μας ασαραγά σιτόπωμα, ασαραγά τα χιά. Σιτό που μας αργά τα χιά, σιτό που μας αργά τα χιά. Να έχω κι εγώ, να έχω κι εγώ τα μετέγω, τα μετέ κι ανεφύσει έξιλε μ' ανεφύσει εξηλευθερός. Ανέφυση ξηλευθερός, ανέφυση ξηλευθερός. Να δει, να διπλωθώ, να διπλωθώ, να κάτσω νονιός, να κάτσω κι ανεφύσει έξετσε μ' ανεφύσει έξετσι σκλαβιάς. Ανέφυση ξιτσής κλαβιάς, ανέφυση ξιτσής κλαβιάς. Να αρματωθώ, να αρματωθώ, να πιένω κι εγώ, να πιένω πέτε με εσύ εις ψηλά, πέτε με εσύ εις ψηλά βουνά. Άτσι θυσία στο βόμο, αμάν το βόμο.
πια γένατε. Μα που ποθαίνει, απου ποθαίνει με πολλούς, απου ποθαίνει με πολλούς. Απου ποθαίνει με πολλούς, θάνατο δε φοβάται, θάνατο δε φοβάται.